2 μερόνυχτα η βροχή έπεφτε αδιάκοπα. Ο συνδυασμός βροχής και δυνατού αέρα δημιουργεί μια δύσκολη συνθήκη για τα πλάσματα που ζουν εκεί έξω. Μετά από τέτοια κακοκαιρία υπάρχουν απώλειες. Κάποιοι δεν θα τα καταφέρουν, όμως άλλοι θα σταθούν τυχεροί. Αυτός ο ευκίνητος βάτραχος δεν ήταν όσο ευκίνητος θα ήθελε να είναι. Αντιθέτως, το σκαθάρι θα φάει όσο αντέξει. Μοιάζει με πειρατή που βρήκε το θησαυρό που ποθούσε. Τώρα του ανήκει. Το πρώτο φως της ημέρας όπου και να σε βρει, εκτός από την απαράμιλη ζωγραφικότητά του, σε γεμίζει με προσδοκία. Σήμερα θα είναι μια υπέροχη μέρα. Αυτή η αλεπού συνηθίζει να κυνηγά τη λία της στην όχθη της μικρής αυτής λίμνης. Χρειάζεται επιμονή και υπομονή. Επίσης και ένα καλό, δυνατό άλμα. Αλλά και πάλι αυτό δεν σημαίνει πάντα επιτυχία. Ίσως αργότερα. Η αράχνη ήταν πιο αποτελεσματική. Ο δενδροβάτραχος βρίσκεται στο στοιχείο του. Ένας κούκος δεν φέρνει την άνοιξη, εκτός αν βγει ο κούκος αηδών. Σύμφωνα με αυτούς που γνωρίζουν, το αηδόνι είναι ένα από τα μελωδικότερα πτηνά. Πώς μπορείς να διαφωνήσεις? Όταν τα ψαρόνια κάνουν τα δικά τους, όλοι μαγεύονται. Ο φιδαετός ξεκουράζεται. Το σούρπο έρχεται. Ο ερχομός του φέρνει άλλα πλάσματα. Πλάσματα που προτιμούν να δραστηριοποιούνται τώρα, που το φως λιγοστεύει. Είναι προφανές πως διατηρούν πλεονέκτημα έναντι των θυραμάτων τους.
αγαπημένη ώρα. Οι μικροί λύκοι παίζουν ξένιαστα στην αυλή τους. Είναι ζωηροί και χαρούμενοι. Βέβαια δεν είναι μόνα τους εκεί. Λίγα μέτρα πιο πέρα βρίσκεται και η μαμά τους. Και ο μπαμπάς. Μια μεγάλη και υπέροχη οικογένεια. Οι δεσμοί του ζευγαριού είναι ισχυροί. Η τρυφερότητα μεταξύ τους είναι συγκινητική. Η μάνα όμως δεν μπορεί να κάθεται ήσυχη όταν δεν βλέπει τα μικρά της. Τώρα είναι η κατάλληλη ώρα να ξεκινήσει. Μοιάζει κάπως σαν αποφάσεις τους. Τον καταλαβαίνω απόλυτα. Δεν είναι εύκολο να φύγεις. Όμως ένας πατέρας έχει χρέος απέναντι στην οικογένειά του. Άλλωστε η νύχτα δεν φτιάχτηκε μόνο για αγάπη κάτω από το φως του φεγγαριού.